Δεν συνηθίζω να κάνω τέτοια βίντεο, αλλά τις τελευταίες μέρες με όλα αυτά που συμβαίνουν στη χώρα μας, νομίζω ξέρετε σε τι απευθύνομαι. Γενικά αυτή η ένταση που υπάρχει πίσω μπορεί να μην φαίνεται, αλλά σίγουρα εμάς που είμαστε έξω μας επηρεάζει αρκετά, όσο και αν νομίζετε ότι όσοι φεύγουν από την Ελλάδα δεν τους νοιάζει τι γίνεται πίσω. Ίσα ίσα όταν βρίσκεσαι στο εξωτερικό, ας πούμε, πονάει πιο πολύ το τι συμβαίνει πίσω στη χώρα σου. Πραγματικά είναι κρίμα, όπως είναι και ο τίτλος του βίντεο, διότι όντας σχεδόν 2 χρόνια στη Γερμανία, είναι πολύ κρίμα να μην είμαι πίσω στη χώρα που γεννήθηκα, να ζω όπως ζω εδώ πέρα, να έχω οικονομική ελευθερία και γενικά να μπορώ να κάνω πράγματα που θέλω και ονειρεύομαι, και ο καθένας μας νομίζω. Είναι κρίμα που φεύγουν παιδιά στην ηλικία μου ή θέλουν να φύγουν, γιατί από ό,τι βλέπω οι περισσότεροι είναι έτοιμοι να σηκωθούν, να εξαφανιστούν από την Ελλάδα με το που πάρουν πτυχίο. Μπορεί να φαίνεται στο κανάλι γενικά ότι δεν μας ενδιαφέρει καθόλου τι γίνεται πίσω, αλλά δεν ισχύει. Όσο καλά και αν περνάς έξω, πάντα υπάρχει ένα γιατί, και αυτό το γιατί σε προβληματίζει πολλές φορές, μπορεί και μέσα στη μέρα. Διότι καλώς ή κακώς, σίγουρα δεν ξύπνησε κάποιος το πρωί και είπε: ωραία, δεν μ' αρέσει εδώ που είμαι, πρέπει να φύγω, να πάω να ζήσω μια καλύτερη ζωή. Συνήθως αναγκάζεσαι να φύγεις και μετά προσαρμόζεσαι στη χώρα που είσαι. Οπότε γενικά θέλω να μοιραστώ με αυτό το βίντεο την άποψή μου. Ελπίζω να φτιάξει όλη αυτή η κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα, να μπορέσουμε κάποια στιγμή όσοι είμαστε εξωτερικό και να έχουμε τουλάχιστον την ποιότητα ζωής του εξωτερικού πίσω στη χώρα μας, στη μητρική. Το βλέπω αρκετά απίθανο, αλλά τώρα με όλες αυτές τις κινητοποιήσεις που γίνονται, δεν ξέρω, νομίζω υπάρχουν ελπίδες. Πολλές φορές σκέφτομαι και τα παιδιά, οι συναδέλφοι που είναι πίσω από την Ελλάδα, σκεφτόμαστε γιατί να μην είμαστε στη χώρα μας, να προσφέρουμε τη δύναμη που προσφέρουμε εδώ πέρα και όλη αυτή η δυναμική να πηγαίνει στο κράτος που γεννηθήκαμε. Διότι καλώς ή κακώς, αυτό που είπα και πριν, δεν ξύπνησε κανένας ένα πρωί και είπε: θα πάω σε μια καινούργια χώρα, να μάθω τη γλώσσα τους και να προσπαθήσω να μπω στην καινούργια κουλτούρα. Δεν λέω ότι είναι κακό αυτό, απλά συνήθως αυτό που είπα και πριν, αναγκάζεσαι να το κάνεις. Βρισκόμαστε στον πάτο σε οποιοδήποτε τομέα και αυτό είναι πάρα πολύ θλιβερό. Ελπίζω μια μέρα να φτάσουμε να παίρνουμε τις ίδιες οικονομικές απολαβές και τα ίδια προνόμια που υπάρχουν στο εξωτερικό, μπορούμε να τα πάρουμε και στην Ελλάδα. Θα μου πεις, τα λες όλα αυτά ενώ είσαι στο εξωτερικό, οπότε δεν έχει νόημα. Ισχύει εν μέρη, διότι ουσιαστικά αν φύγεις έξω και καλά φαίνεται ότι τα παράτησες και ότι δεν σε ενδιαφέρει πλέον τι γίνεται. Αλλά πιστέψτε με, δεν είναι έτσι. Όλους τους Έλληνες που είναι έξω τους νοιάζει τι γίνεται πίσω στη χώρα και έχουν πάντα ένα μόνιμο γιατί, και γενικά σε τρώει το ότι δεν έχεις την επιλογή πλέον να ζήσεις στη χώρα που μεγάλωσες και σε διώχνει το ίδιο το σύστημα και σου λέει με λίγα λόγια ότι αν δεν φύγεις, οι συνθήκες είναι αυτές, πάρτες και επιβίωσε. Πιστεύω υπάρχει φως στο τούνελ, απλά δεν ξέρω αν αυτό το φως το δούμε σύντομα. Αλλά ναι, αυτές ήταν κάποιες σκέψεις που έχω τις τελευταίες μέρες λόγω όλων αυτών που συμβαίνουν και ήθελα να τις μοιραστώ μαζί σας. Μιας που και στο κανάλι σας λέω γενικά για τη ζωή στο εξωτερικό και τις σκέψεις μου, είπα να μοιραστώ και αυτήν εδώ. Ας ελπίσουμε μια μέρα να μπορούμε να ζούμε στην Ελλάδα με αξιοπρέπεια και να μην υπάρχουν όλα αυτά που συμβαίνουν, διότι έτσι όπως πάμε, η χώρα σε λιγότερο από μια 20ετία θα έχει πάρει την κάτω βόλτα, ήδη την έχει πάρει, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ σε τι κατάσταση θα βρίσκεται στα επόμενα χρόνια. Γράψτε μου τα σχόλιά σας από κάτω, να δω γενικά ποια είναι η δική σας άποψη και ναι, αυτά. Bye.